Το κινούμενο σχέδιο του χάρτη Indiana Jones είναι πραγματικά ένα εμβληματικό ειδικό εφέ. Ο τρόπος που η γραμμή συνδέει τα σημεία του χάρτη στα οποία ταξιδεύει ο ήρωάς μας δίνει στους θεατές πάρα πολλές πληροφορίες. Αν θέλετε να μάθετε πώς γίνεται αυτό στο Filmora X, είστε στο σωστό μέρος. Πάμε να το δούμε. Μεταβείτε στο Google και γράψτε Maps. Κάνετε σμίγριση του χάρτη και βρείτε τα σημεία που σας ενδιαφέρουν. Ας ξεκινήσουμε την αφετηρία μας από την Ισπανία. Βρείτε και πατήστε από το πληκτρολόγιο σας το πλήκτρο Print Screen. Αν δεν ξέρετε πώς θα το κάνετε, δείτε πάνω δεξιά ή στην περιγραφή του βίντεο πώς κάνουμε Print Screen. Αποδικεύστε τη φωτογραφία σας. Θα επεξεργαστούμε το στιγμιότυπο που βγάλαμε με το πιο απλό πρόγραμμα των Windows, τη ζωγραφική. Κάντε δεξί κλικ στη φωτογραφία που αποθηκεύσατε και επιλέξτε επεξεργασία. Είμαστε λοιπόν στο περιβάλλον της ζωγραφικής. Επιλέξτε το κόκκινο χρώμα και στα δύο πεδία. Επιλέξτε την έλλειψη, χωρίς περίγραμμα και αμυγές χρώμα. Τώρα θα πάω στην Ισπανία και θα κάνω έναν μικρό κύκλο. Από εκεί θα είναι η αφετηρία. Πάμε ξανά στα εργαλεία και επιλέγουμε τη γραμμή. Και από το περίγραμμα πάλι επιλέγουμε αμυγές χρώμα. Είναι η στιγμή που θα σχεδιάσουμε την διαδρομή του ήρωά μας. Ξεκινώντας από την Ισπανία, φτάνουμε στο Παρίσι, από εκεί στο Βερολίνο, προχωράμε στη Βαρσοβία, περνάμε τη Λευκορωσία και καταλήγουμε στον τερματισμό, στη Μόσχα. Εκεί σχεδιάζουμε άλλη μία έλλειψη. Αποθηκεύουμε την εργασία μας και δίνουμε την ονομασία Map Line. Ανοίγουμε το Filmora και προσθέτουμε και τους δύο χάρτες. Το πρώτο print screen που φτιάξαμε και το δεύτερο με τις γραμμές. Κατεβάζουμε στο χρονοδιάγραμμα τον πρώτο χάρτη χωρίς γραμμές και ορίζουμε τη διάρκεια του στα 30 δευτερόλεπτα. Ακριβώς από πάνω τοποθετούμε τον επόμενο χάρτη με τις γραμμές και ορίζουμε ίδια διάρκεια. Έπειτα τοποθετούμε το χάρτη αυτόν δίπλα στον άλλον. Μεταβείτε στα Transitions και αναζητήστε το Erase Light. Σύρτε το και τοποθετήστε το ανάμεσα στις δύο φωτογραφίες. Πιάστε και ανοίξτε το Transition έως το τέρμα. Τώρα είναι η ώρα να κάνουμε εξαγωγή του αρχείου. Διαγράφουμε και καθαρίζουμε την timeline και προσθέτουμε το εξαγόμενο αρχείο. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει έως τώρα. Πολύ ωραία, η διαδρομή σχηματίστηκε και ο ήρωάς μας θα φτάσει στον προορισμό του. Δεν τελειώσαμε όμως ακόμη. Πηγαίνουμε την κεφαλή αναπαραγωγής λίγα καρέ πριν ξεκινήσει η αφετηρία και κάνουμε αποκοπή. Διαγράψτε το περιττό κομμάτι. Το ίδιο ακριβώς κάνουμε και στο τέλος. Αφήνουμε μερικά καρέ και διαγράφουμε το υπόλοιπο. Κάνουμε κλικ στο βίντεο και μεταβαίνουμε στην καρτέλα Crop. Προσαρμόζουμε το παράθυρο στην Ισπανία. Εκεί που είναι η αφετηρία μας. Τώρα έχουμε μεγεθύνει το χάρτη και δίνουμε έμφαση στην αφετηρία. Τοποθετούμε την κεφαλή αναπαραγωγής λίγο πριν ξεκινήσει η διαδρομή. Κόψτε με το ψαλίδι. Πάμε ξανά στο crop
και αυτή τη φορά επιλέγουμε Pan and Zoom. Προσαρμόστε το κόκκινο παράθυρο End στις διαστάσεις του Start. Μετακινήστε το τελικό παράθυρο ώστε να είναι κεντραρισμένο ακριβώς πάνω στη μόσχα. Πατήστε OK. Ας ρίξουμε μια ματιά να δούμε τι έχουμε κάνει έως τώρα. Ναι, είναι ακριβώς αυτό που ήθελα. Όμως θα μπορούσα να κάνω και κάτι διαφορετικό. Ας πούμε όταν έφτανε η μόσχα να έκανε ένα μικρό zoom. Για να δούμε πώς θα το κάνουμε. Θα πάω την κεφαλή αναπαραγωγής ακριβώς όταν η γραμμή φτάνει στη μόσχα. Εκεί θα κόψω με το ψαλίδι. Θα πάω πάλι στο crop, θα επιλέξω pan and zoom. Και αυτή τη φορά θα αντιστρέψω τα παράθυρα. Θα πάρω το παράθυρο της εκκίνησης και θα το πάω στο τέλος. Θα το μικρύνω και θα το κεντράρω ακριβώς πάνω στη μόσχα. Θεωρώ ότι έτσι θα έχω τη μεγένθηση που χρειάζομαι. Ας πάμε να το δούμε. Τέλεια, αυτό ακριβώς ήθελα. Παρατήρησα ότι στην ταινία του Indiana Jones υπάρχει ένα αεροπλάνο που πετάει και ακολουθεί τη διαδρομή. Έτσι αυτό που έκανα ήταν να βρω ένα τέτοιο αεροπλάνο το οποίο μπορείτε να κατεβάσετε από την περιγραφή του βίντεο και να το τοποθετήσω στην timeline. Το προσάρμοσα λίγο μετά την αρχή από ό,τι βλέπετε και λίγο πριν το τέλος. Παρατηρώ όμως ότι το αεροπλάνο έχει αντίθετη διαδρομή από την πορεία του χάρτη. Αυτό που σκέφτηκα ήταν να αντιστρέψω τη φορά. Έπιασα τη δεξιά πλευρά του βίντεο σέρνοντας την προς τα αριστερά και την αριστερή πλευρά προς τα δεξιά. Έτσι είχα το επιθυμητό αποτέλεσμα. Άλλο ένα πρόβλημα που έπρεπε να λύσω ήταν ότι το αεροπλάνο φαίνεται πάρα πολύ απότομα. Έπρεπε να κάνω πιο ομαλή την έκβασή του, οπότε πήγα στα Transitions και βρήκα το συγκεκριμένο. Τοποθέτησα ένα στα αριστερά, ένα στα δεξιά και μίκρυνα λίγο τη διάρκεια τους. Όμως πάλι δεν είμαι ικανοποιημένος διότι βλέπω μόνο το αεροπλάνο και έχει χαθεί η διαδρομή του χάρτη. Επέλεξα λοιπόν το βίντεο και πήγα στην καρτέλα βίντεο. Άνοιξα τη σύνθεση και από εκεί μείωσα τη διαφάνεια. Αυτό ακριβώς ήθελα. Σίγουρα θα μπορούσα να προσθέσω και ένα εφέ μουσικής έτσι ώστε να δίνει περισσότερη έμφαση στο βίντεο. Επέλεξα ένα που θεωρούσα ότι τέριαζε με την υπόθεση και το τοποθέτησα στην timeline. Το προσάρμοσα όπως μου άρεσε, όρισα το fade out, όρισα το fade in και πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό ήταν το βίντεό μας για σήμερα. Δεν ξέρω πού μπορεί να σας φανεί χρήσιμο το εφέ αυτό του Indiana Jones, όμως σε μένα μου άρεσε και ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας. Δεν σας ζητάω να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, σας ζητάω μόνο μέχρι να τα ξαναπούμε να είστε καλά. Γεια και χαρά σας!